κάτω από το χορτάρι και συνέχισα να ψάχνουμε. 1, 2 και... Τι κάνατε, πάμε. Δάσκαλος μου Αλέξανδρος. Αλέξανδρο δεν έπρεπε να πεις τώρα, ήταν δάσκαλος μου Ανέστορος. 1, 2, 3, είσαι έτοιμος Αλέξανδρο? Τάτε, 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 τα, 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 τα. Πάλι. Τι λες, μάνα, τι λες? Η δασκάλα μου είναι το δάξο και πατώ και ψάχνω αρκουδάκι. Το δάξο και πατώ και ψάχνω αρκουδάκι. Αγιάστρο και αλλά τον πέσει τώρα να φτιάξει και Δήμα νεράκια! Δήμα του παππού! Απλά ανεβαίνουνε και μετά στο τσακ πάνε. Δεν έρχεται η υπόλοιπη, πάμε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ανεβαίνω, ανεβαίνω πάνω στο βουνό. Μπράβο! Για να βρω το αρκουδάκι που τόσο αγαπώ. Μπράβο! Έλιο, έλιο, βήμα σταθερό. Και μετά θα αλλάξουμε ο καθένας με τη σειρά του. Έτοιμοι! Μαέστρος είναι η Αλεξάνδρα. Μάζεψε τα πόδια σου, Άγγελε. Δο, δο, μη, ρε. Δεν πειράζει, Άγγελε μου. Φα. Εσύ το έχεις. Φα. Τέλεια, Αλεξάνδρα, μπράβο! Και όταν τα βρήκανε, φωνάξανε την εράιδα της μουσικής. Τα βρήκαμε! Ιταλία! Πάλι σας. Πάλι σας. Από τη Ρωσία ήταν. Λοιπόν, καθίστε να σας πω κάτι. Την ιστορία την είπαμε, την ξέρετε. Θα πούμε άλλη. Αυτό που δεν ξέρουμε είναι ότι
Όταν Κύριε, μπορώ να διαβάσω κανονικά. Ναι, το ξέρω, αλλά το κάνουμε 10 ώρες, δεν θα προλάβουμε. Όταν ο νονός της Κλάρας ήρθε, δεν ήρθε μόνος του, ο νονός της Κλάρας ήταν και λίγο μάγος. Και μαζί του, επειδή ήταν η γιορτή, είχε φτιάξει τώρα για τον κάθε καλεσμένο. Ξέρετε τι τώρα έφτιαξε? Κάτι κούκλες μαριονέτες που είχαν το ύψος ενός ανθρώπου. Όσο ψηλοί είστε εσείς, τόσο ψηλοί ήταν αυτοί. Και τους έβαλε μια μαγική σκόνη. Και παιδιά, θα το πιστέψετε. Περπατούσαν. Να καλαμάκια. Να κάνουμε καλαμάκια με τα δημαρχάκια. Κάναμε, ξέχασα. Για να δούμε λοιπόν. Αν έχουμε άλλα δίδυμα αδερφάκια. Αν δεν είναι δίδυμα αδερφάκια, ξέρετε. Εντάξει. Έκαμε ένα εκατομμύρια. Δίδυμα αδερφάκια. Ναι, τάτε. Δίδυμα αδερφάκια. Αλήθεια λέτε. Έπεθε. Μπράβο, για να τα πούμε όλα μαζί. Πολλά έχω καλά κουδουνάκια. Γιατί έχεις δύο φούσκες? Άμα τελειώσει μία, πρώτη άλλη. Έτοιμα τα αρκουδάκια. Για να καθίσουν τα αρκουδάκια κάτω να ξαπλώσουνε, να τους βάλω και το χώμα, να τους βάλω και το ποτάμι. Αρκουδάκια, ξαπλώστε, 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 ξαπλώστε. Μπράβο, θα βάλω και λίγο χορταράκι. Να έχουν τα αρκουδάκια μου. Θα βάλω και λίγο χωματάκι. Να έχουν τα αρκουδάκια μου. Ξαπλώστε, κοιμάστε τώρα και όταν θα σας πει η μουσική, θα ξυπνήσετε. Και το άλλο? Το άλλο δεν το χρειαζόμαστε, άστε το εκεί. Τα αρκουδάκια λοιπόν κοιμούνται. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά ξυπνάνε και τεντώνονται. Ξυπνήστε και τεντωθείτε. Εγώ θα είμαι μια νεράιδα, λέει. Θα βάλω και το ροζ τρίφασμα πάνω μου για να δίνω μια ωραία νεράιδα. Να σας πετώσω πουλούφουσκες. Ξυπνήσανε λοιπόν τα αρκουδάκια. Ένα, πλάκα κάνει. 1, 2,